Γιατί ζούμε, να πω, μια κοινοτυπία σε ένα πολιτικό σύστημα το οποίο δεν έχει υπόλοιψη αυτή τη στιγμή και μιλάω πολύ γενικά. Είναι σαν ένας θίασος σκιών, προσπαθεί να συντηρήσει μια κατάσταση και εν μέρει καλά κάνει, αλλά η ιστορία θα μας αποκαλύψει κάποια στιγμή προς τα πού κινείται όλη αυτή η απόγνωση. Αντιλαμβάνομαι ότι δεν είστε ευχαριστημένος από το πολιτικό προσωπικό της χώρας, ούτε εσείς. Τι νομίζετε ότι φταίει? Υπάρχουν ασφαλώς εξαιρέσεις, θα πω Ναι. κάτι κοινότυπο, αλλά προφανώς δεν είμαι ικανοποιημένος. Νομίζω ότι είναι κάτι πολύ απλό. Το πολιτικό σύστημα της χώρας πολλές δεκαετίες τώρα ενδιαφέρεται για τις εντυπώσεις και καθόλου για την ουσία. Ενδιαφέρεται δηλαδή για να συντηρηθεί το ίδιο και καθόλου για να αναδείξει και να προχωρήσει τον τόπο. Επαναλαμβάνω, με ορισμένες εξαιρέσεις. Περίπου ήταν σαν ένα συνδικαλιστικός οργανισμός το πολιτικό σύστημα στο σύνολό του, το οποίο υπερασπιζόταν τα καλά ή κακά ωφέλη του. Αυτό τώρα περίπου τελειώνει, οι ίδιοι δεν το αισθάνονται από την συμπεριφορά τους, εξακολουθούν το ίδιο παιχνίδι των αλληλοκατηγοριών, των μικροκομματικών αντεγκλήσεων. Εμείς τους εκλέγουμε όμως. Εμείς τους εκλέγουμε και εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα, αλλά ξέρετε, μια συζήτηση που μπορεί να διαρκέσει 5 εκπομπές δικές σας. Εμείς τους εκλέγουμε, έχουμε όμως την αναγκαία πληροφόρηση, έχουμε, αν θέλετε, εναλλακτικές λύσεις. Δεν τελειώνει αυτή η συζήτηση, αλλά έχουμε και εμείς αυτή τη μικρή ευθύνη. Τουλάχιστον από αυτούς που εκλέγουμε, ας εκλέγουμε τους καλύτερους, και αυτό δεν γίνεται. Γιατί δεν γίνεται όμως, αφού έχουμε φτάσει στον γκρεμό? Μα γιατί και εμείς σε ένα μεγάλο βαθμό είχαμε συνηθίσει αυτή την οτροπία. Ψάχναμε τον άνθρωπο που θα μας εξυπηρετούσε, όχι αναγκαστικά να διορίσει το παιδί μας, που τον αισθανόμαστε πιο κοντά. Δύσκολα φεύγει αυτή η νοοτροπία που ικανοποιούσε, αν θέλετε, τα ψυχικά μας συνθήματα. Αλλά τα συνθήματα τώρα είναι μετέωρα, τα συνθήματα είναι άδεια και η σκληρή πραγματικότητα θέλει άλλες λύσεις. Εγώ πιστεύω ότι αυτές οι λύσεις αργά ή γρήγορα θα φανούν. Προκύψουν. Πώς? Υπάρχει χώρος για το καινούριο? Πώς θα προκύψει το καινούριο? Να πω και μια λέξη της φυσικής, απεχθάνεται το κενό, όπως λένε, η φύση. Και αυτή τη στιγμή, επαναλαμβάνω, υπάρχει ένα ουσιαστικό κενό. Υπάρχει κενό ουσίας, νέας προοπτικής, αλλαγής, νέας γλώσσας. Όταν η γλώσσα αρχίζει να εκφράζει πραγματικά αισθήματα, όπως, επαναλαμβάνω, οι απαντήσεις που ακούσατε, τότε θα είμαστε σε μια οδό πραγματικής εξόδου. Μέχρι τότε θα αγωνιούμε για τις δόσεις, τις πήραμε τις δόσεις, δεν τις πήραμε, θα λέμε τα ψέματα ή θα λένε τα ψέματα που μας ικανοποιούν. Εξάλλου και η Ευρώπη βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε μια δεινή θέση με την έννοια της ιδεολογίας, με την έννοια της προοπτικής. Επαναλαμβάνω, τα φαινόμενα της ιστορίας είναι χαοτικά, είναι μόνιμη μου πεποίθηση. Δεν προβλέπονται, τα χαοτικά φαινόμενα δεν προβλέπονται. Μπορεί η Ελλάδα, η αισιόδοξη άποψη, να πάει προς το πολύ καλύτερο εκεί που δεν το περιμένουμε. Ή μπορεί να βυθιστεί ακόμα περισσότερο. Εγώ ελπίζω ότι θα γίνει το πρώτο.